για τα παιδιά μας που ξέρουμε ότι μπορούν να πετύχουν πολλά. Χαίρετε! Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Γηπέδου Ζωής, αλλά πρωτού ξεκινήσουμε ας πούμε και δύο λόγια. Το Γήπεδο Ζωής είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, ο οποίος στόχο έχει, βασικά, να θέσει τις βάσεις στα παιδιά σχολικής ηλικίας, έτσι ώστε και να καταλάβουν τι θέλουν να κάνουν σε αυτή τη ζωή, αλλά να χτίσουν και ένα πολύ δυνατό χαρακτήρα για να μπορέσουν να το κάνουν. Το Γήπεδο Ζωής γεννήθηκε με πρωτοβουλία και ιδρυτική δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και ουσιαστικά υλοποιεί το κοινό όραμα δύο ανδρών, του Προέδρου του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, του Ανδρέα Δρακόπουλου, και του γνωστού και αγαπητού σε όλους μας Παναγιώτη Γιαννάκη. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό καλούμε εδώ κοντά μας σε συζήτηση άτομα τα οποία είτε μέσω της επαγγελματικής τους σταδιοδρομίας είτε μέσω της εμπειρίας τους από τη ζωή, δηλαδή των βιωμάτων τους, μπορούν να αποτελέσουν πηγή έμπνευση και για μικρούς αλλά και για μεγάλους. Σήμερα εδώ στο στούντιο έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε τη Στέλλα Αργυρίου, η οποία είναι ψυχολόγος, για να θέσει λίγο τις βάσεις και να απαντήσει σε ερωτήματα που ενδεχομένως να φοβόμαστε τόσο να ακούσουμε όσο και να τα θέσουμε, να μας πει για τον παλμό λίγο της κοινωνίας, τι συμβαίνει γύρω μας, κάτι που μας αφορά όλους, πάλι ασχέτως ηλικίας. Στέλλα, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ μαζί σας. Και εμείς. Πιστεύω πολύ σε όλο αυτό που ξεκινά, γιατί τα παιδιά είναι το μέλλον. Και το έχουμε ξεχάσει ότι τα παιδιά είναι το μέλλον. Ασχολούμαστε πάρα πολύ με τον εαυτό μας και ξεχνάμε να θέσουμε σωστές βάσεις. Οι βάσεις όμως πάντα είναι τα παιδιά. Και πώς μεγαλώνουμε τα παιδιά μας θα έρθει σαν αποτύπωμα στην κοινωνία, θα έρθει στις επόμενες γενιές. Και θεωρώ, Δάφνη μου, πως δυστυχώς έχουμε φτάσει σε αυτό που όλοι συζητάμε κρυφά ή φανερά και λέμε «Μα πώς έγινε έτσι η κοινωνία μας?» Ακριβώς γιατί δεν ασχοληθήκαμε πάρα πολύ με το μέλλον μας. Και το μέλλον είναι και θα είναι τα παιδιά. Να σε ρωτήσω κάτι. Εν έτη 2022 ξέρω πολύ καλά ότι το να επισκέπτεσαι έναν ψυχολόγο ή έναν ψυχοθεραπευτή ή έναν ψυχίατρο παραμένει ακόμα ταμπού και δεν το χωράει ο νους μου. Είμαι κι εγώ ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει ψυχοθεραπεία τα τελευταία 5 χρόνια της ζωής μου και είναι από τις καλύτερες και από τις ομορφότερες επενδύσεις και από τα καλύτερα δώρα που έχω κάνει στον εαυτό μου. Μπράβο σου. Πραγματικά. Αυτό που λες, επένδυση. Είναι ταμπού όμως, έχω δίκιο. Όταν είχα ξεκινήσει λοιπόν να δουλεύω πριν από 17 χρόνια, το ποσοστό ανδρών και γυναικών ήταν μεγάλο, χαοτικό. Τώρα σε πληροφορώ ότι άρχισαν και οι άνδρες να έρχονται. Και είναι σε σχεδόν ισόποσο το ποσοστό. Θεωρώ λοιπόν πως αυτό που είπες πριν δεν είναι αδυναμία να επισκέπτεσαι έναν ειδικό ψυχικής υγείας. Ίσα ίσα είναι δώρο προς τον εαυτό μας, είναι αποδοχή, είναι ότι αποφασίζω επιτέλους να ασχοληθώ με κάτι που βλέπω ότι δεν πάει καλά ή με κάτι που θέλω να προλάβω. Εδώ λοιπόν για εμένα ζούμε μία εποχή που πραγματικά είναι κομβική για όλους εμάς τους επιστήμονες ψυχικής υγείας. Αρχίζουμε και μιλάμε. Λέμε αυτό που μας ζορίζει, λέμε αυτό που κάνουμε, αποδεχόμαστε αυτό που είμαστε. Έτσι λοιπόν για εμένα αυτή η περίοδος δεν μπορεί παρά να είναι φωτεινή. Γιατί παρατηρώ ανθρώπους που συζητάνε, παρατηρώ ανθρώπους που λένε «Ο ψυχολόγος μου, ο ψυχίατρός μου», το φωνάζουμε, το λέμε, είμαστε αυτοί. Και για να είμαστε ευτυχισμένοι θα πρέπει να αποδεχτούμε τα κομμάτια του εαυτού μας. Δεν είναι όλη η ζωή φωτεινή, υπάρχουν και σκοτεινοί περίοδοι. Όχι μόνο αδυναμία δεν είναι να συμβουλεύεσαι έναν ειδικό ψυχικής υγείας, αλλά ίσα ίσα που θέλει και πάρα πολύ δύναμη για να μπορέσεις να το κάνεις. Γιατί ο δρόμος είναι τις περισσότερες φορές δύσβατος. Αλλιώς δεν θα πήγαινες σε αυτούς τους ανθρώπους να τους συμβουλευτείς. Πολύ σωστά. Και ξέρεις τι γίνεται, Δάφνη μου? Έχουμε μπερδέψει το κομμάτι της επικοινωνίας πάρα πολλά πράγματα. Συνηθίζει ο κόσμος να λέει «Μα τι να τον κάνω τον ψυχολόγο, έχω τους φίλους μου». Και οι φίλοι όμως κατά περιόδους περνάνε τα δικά τους, τις δικές τους δυσκολίες. Δεν είναι λοιπόν η γνώμη του φίλου, η παρένεση του φίλου το ίδιο με το να εμπιστευθείς έναν ειδικό ψυχικής υγείας, ο οποίος, πρόσεξε, δεν σου δίνει τη λύση, σε καθοδηγεί όμως να σε γνωρίσεις καλύτερα. Και προλαμβάνει καταστάσεις. Ζούμε δύσκολες εποχές. Περάσαμε από την οικονομική κρίση στην υγειονομική κρίση. Ποιος ξέρει τι κρίση θα έρθει αύριο. Όταν λοιπόν μάθεις να αντιμετωπίσεις τις δυσκολίες σου, είσαι έτοιμος να αποδεχθείς κάθε πρόκληση που θα σου φέρει η ζωή. Γιατί η ζωή εξελίσσεται και είναι από τα πράγματα που δεν μπορούμε να προκαθορίσουμε.
Σε αυτό το κομμάτι που λες τώρα, θέλω να προσθέσω ότι σε αυτές τις κρίσεις λοιπόν που έχουμε βιώσει τα τελευταία χρόνια, και στον κανιβαλισμό πλέον μεταξύ του ανθρώπινου είδους, έτσι, έχει προσθεθεί και η τεχνολογία. Και θέλω να μου πεις τελικά από την εμπειρία σου, την καθημερινή αλλά και την αθροιστική, πόσο σημαντικό είναι τελικά να ισορροπούμε ψυχικά και να μην προσπαθούμε αγωνιωδώς να δείξουμε ότι είμαστε καλά μέσα των social media. Γιατί ξαφνικά έχουμε βρεθεί σε ένα δίπολο. Είμαι ο άνθρωπος όταν κλείνει η οθόνη του κινητού, η κάμερα, και είμαι ένας άλλος άνθρωπος μπροστά από αυτή την κάμερα. Και τελικά ποιοι είμαστε, ξέρουμε ποιοι είμαστε? Τις περισσότερες φορές όχι. Μπερδεύει πολύ. Να ξεκινήσουμε από το βασικό, ότι η τεχνολογία ήρθε για να βοηθήσει. Η τεχνολογία είναι μαγική. Είναι ένα μέσο με το οποίο επικοινωνούμε. Έχουμε ξεχάσει όμως ότι ο λόγος για τον οποίο ήρθε είναι η επικοινωνία. Εμείς δεν επικοινωνούμε μέσω της τεχνολογίας. Δειχνόμαστε. Ακριβώς. Προσπαθούμε να δείξουμε κάτι που δεν είμαστε. Απολύτως κατανοητό, κανένας δεν ποστάρει τις δύσκολες στιγμές μιας ημέρας. Γιατί όμως, Δάφνη μου? Γιατί δεν ενδιαφέρει και κανέναν. Έχουμε λοιπόν χτίσει μια κουλτούρα γύρω από όλο αυτό. Δεν με ενδιαφέρει ποτέ δεν είσαι καλά. Με ενδιαφέρει ποτέ είσαι όμορφη. Περίμενε, το ποτέ είσαι πιστεύεις καλά. αυτό? Ναι, δυστυχώς. Περίμενε, αφού οι άνθρωποι ταυτιζόμαστε πιο πολύ με τον πόνο του άλλου. Δηλαδή, αν σε δω εσένα να τσαλακώνεσαι, θα καταλάβω ότι it's okay να τσαλακώνεσαι. Δηλαδή, αν δω κάποιον που εγώ θεωρώ, ας πούμε, έχω ψηλά στο κεφάλι μου, θεωρώ ότι είναι σύμβολο, ας πούμε, της μουσικής βιομηχανίας, του κινηματογράφου, και μου πει ότι ξέρεις κάτι, έχω διαβήτη, περνάω κατάθλιψη, χώρισα. Δεν θα ταυτιστώ περισσότερο από το να σε δω σε μια βίλα στο Μαλιμπού, να πίνεις πίνα κολάντα και να κάθεσαι σε μια πισίνα? Εσύ. Τα νέα παιδιά όχι. Εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι στα νέα παιδιά όλη αυτή η πραγματικότητα που παρουσιάζεται, η τέλεια εικόνα, αυτό που είπες εσύ, το τέλειο σπίτι, ότι όλα στη ζωή με κάποιο τρόπο μαγικά λύνονται και ζούμε σε ένα περιβάλλον που είναι αρμονικά χτισμένο. Το παιδί ταυτίζεται με αυτό. Εσύ που ξέρεις πώς βγαίνει η καθημερινότητα, πώς κερδίζουμε χρήματα, πώς για να είμαι έτσι όπως είμαι αυτή τη στιγμή, φτιαγμένη, ντυμένη, έτοιμη, με καλή διάθεση, από πίσω υπάρχει δουλειά. Φυσικά και θα ταυτιστείς με το κομμάτι το ανθρώπινο, με το δράμα, με το ότι κάθε μέρα εγώ δεν μπορώ να είμαι έτσι τέλεια, ότι υπάρχουν και σκοτεινές στιγμές στη δική μου ζωή, αυτό που λέγαμε και πριν, να αποδεχτούμε τα σκοτάδια μας. Αλλά ποτέ δεν ζει κάποιος μόνιμα στο φως, ούτε μόνιμα στα σκοτάδια. Να δούμε λοιπόν με ποιο τρόπο εγώ θα βγω από αυτό που περνάω. Το νέο παιδί δυστυχώς δεν έχει αυτή τη στιγμή την πολυτέλεια να καταλάβει ότι όλο αυτό είναι φτιαχτό. Εσύ έχεις όμως μια πολυτέλεια. Ξέρεις ποια είναι αυτή? Ότι μπορείς να συγκρίνεις το πριν και το μετά των social media. Γι' αυτό θέλω να μου μιλήσεις. Γιατί είναι πολύ διαφορετικό να σου μιλήσω εγώ που είμαι χρήστης των social, και πολύ διαφορετικό να μου μιλήσεις εσύ που είσαι παρατηρητής ψυχικής υγείας. Άρα έχεις άμεση την εικόνα μπροστά σου και λες αυτό ήταν το πριν και αυτό είναι το μετά. Πώς έχει επιδράσει πάνω μας αυτό? Αρχικά έχουμε σταματήσει να μιλάμε για συναισθήματα. Και τι λέμε? Εικόνες. Και γρήγορα. Likes. Ένα συναίσθημα που το εξέφρασε. Βλέπω εγώ εσένα. Μου αρέσει πάρα πολύ σήμερα. Καρδούλα. Καρδούλα, ναι. Δεν θα πω, Δάφνη μου, τι όμορφη που είσαι σήμερα. Τι έχεις κάνει, λάμπεις. Έχουμε ξεχάσει λοιπόν να επικοινωνούμε ουσιαστικά. Και όλο αυτό με τα συναισθήματα εμένα προσωπικά με ενοχλεί, με ζορίζει. Γιατί? Δεν εκφράζεσαι. Δεν μαθαίνουμε και στα παιδιά μας να εκφράζονται. Αυτή η σύνμηση που υπάρχει με τα emoji, με το ότι έχω φτάσει στο σημείο να μην θέλω να χτυπάει το κινητό μου. Γιατί μπορώ να στείλω ένα μήνυμα. Έχω φτάσει στο σημείο να επικοινωνώ με τους αγαπημένους μου ανθρώπους μέσα από το Messenger, το Viber, δεν ξέρω και ποια άλλη πλατφόρμα μπορεί να βγει μπροστά μας τα επόμενα χρόνια, και έχω καταργήσει το τηλέφωνο. Έχω σταματήσει και στην καθημερινή μου επικοινωνία να είμαι έτσι. Βιάζομαι. Περιμένω τελειώσει εσύ να παραπονιέσαι για να ξεκινήσω εγώ. Δεν σε ρωτάω. Όταν σε ρωτάω το πώς είσαι, δεν περιμένω να μου απαντήσεις. Περιμένω κατευθείαν να μιλήσω εγώ. Δάφνη, τι κάνεις, καλά είσαι, εγώ να σου πω τον πόνο μου. Και έτσι κάπως έχει χαθεί η επικοινωνία. Και μας πειράζει όταν βλέπουμε ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά. Αλλά δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να σκεφτούμε ότι τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά, γιατί σε αυτό ευθυνόμαστε και εμείς.
τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά, γιατί εμείς δεν τα κάνουμε να πηγαίνουν καλά. Μην πέφτουμε λοιπόν από τα σύννεφα σε κάθε γυναικοκτονία, μην πέφτουμε από τα σύννεφα σε κάθε περιστατικό bullying, μην πέφτουμε από τα σύννεφα σε κάθε περιστατικό ενδοοικογενειακής βίας. Φταίμε εμείς. Και όσο δεν το καταλαβαίνουμε και δεν κάνουμε δουλειά με τον εαυτό μας, τα πράγματα θα συνεχίσουν να πηγαίνουν έτσι. Οι γονείς που έρχονται σε σένα, τι σου λένε για τα παιδιά τους? Δηλαδή, αν μπορούσες να εντοπίσεις κάποιους κοινούς παρονομαστές, παραπώνων, προβλημάτων, θεμάτων προς επίλυση, ποιοι θα ήταν αυτοί? Σίγουρα ότι τα παιδιά είναι ανυπάκουα. Ωστόσο, προσπαθώ να τους εξηγήσω ότι τα παιδιά θέλουμε να είναι ανυπάκουα. Δεν θέλουμε καθυλωμένα παιδιά. Δεν θέλω να μεγαλώσουμε παιδιά αγάλματα ή παιδιά πυθύνια. Εδώ χρειάζεται να καλλιεργήσουμε στο παιδί την ανεξαρτησία. Οι περισσότεροι βιώνουν πολύ ενοχικά το κομμάτι που έχει να κάνει με τη δική τους δουλειά, ότι λείπουμε πάρα πολλές ώρες από το σπίτι, ότι δεν υπάρχει έλεγχος. Επίσης, οι δύο γραμμές των γονιών, δηλαδή άλλη γραμμή δίνεται από τη μητέρα, άλλη γραμμή δίνεται από τον πατέρα. Πρέπει λοιπόν και οι γονείς λίγο να συνεργαστούν σε όλο αυτό το κομμάτι. Και ο φόβος ο μεγάλος είναι το πώς θα μεγαλώσει το παιδί μου, πώς θα βγει σε αυτή την κοινωνία. Είναι έτοιμο? Θα το εκμεταλλευτεί ο κόσμος? Δεν είναι έτοιμο. Γιατί? Τι έχει αλλάξει? Γιατί δυστυχώς η αγωνία τους αυτή είναι και πραγματικότητα. Δεν αφιερώνουμε σωστά τον χρόνο μας στα παιδιά. Και δεν αφιερώνουμε σωστά τον χρόνο μας στα παιδιά, γιατί καλός ή κακός, αυτό που λέγαμε πριν, η τεχνολογία έχει κατακλείσει κάθε μορφή επικοινωνίας μέσα και έξω από το σπίτι. Και όσο και να λέω για να αισθανθώ εγώ καλά με τον εαυτό μου ότι το ελέγχω, υπάρχει μια σκοτεινή περίοδος της ημέρας, στο κάθε παιδί που περνά την εφηβεία του, στο κάθε παιδί που κλείνεται και είναι φυσιολογικό, στο κάθε παιδί που απομονώνεται στο δωμάτιό του και λες «Μα τι κάνει, τι μπορεί να κάνει?» Στη δική μας γενιά που δεν υπήρχε το ίντερνετ, πάνω κάτω ξέραμε τι κάνει, που δεν μπορείς να ελέγξεις τι παρακολουθεί το παιδί σου. Υπάρχει λοιπόν ένα σκοτάδι κάποιες ώρες της ημέρας. Τι συμβαίνει? Παλιότερα η οικογένεια καθόταν στο τραπέζι το μεσημέρι, έτρωγε, μιλούσε. Την ώρα που έτρωγε μιλούσε, επικοινωνούσε. Έβλεπες τι γίνεται στο παιδί σου, έβλεπες το πρόσωπό του, έβλεπες τι συμβαίνει. Τώρα δεν μιλάμε. Δεν θα ξεχάσω την εικόνα, ακόμα και στο διατροφικό κομμάτι να στο πάω έτσι, γιατί όλα παίζουν το ρόλο τους. Θυμάμαι όταν τρώγαμε το μεσημέρι στο σπίτι, ο πατέρας μου καθάριζε ένα μήλο. Μετά το φαγητό μας το μοίραζε. Έχω κρατήσει και αυτό, και το μεσημέρι τρώω το μήλο, και έχω κρατήσει και το μοίρασμα. Το μοίρασμα αυτό του φρούτου ήταν και μοίρασμα επικοινωνίας. Ήταν και μία μορφή ότι εγώ το μεσημέρι, παιδιά, δουλεύω, αλλά θα είμαστε όλοι μαζί. Θα δούμε τι έγινε την ημέρα μου. Γυρνάνε τα παιδιά από το σχολείο και τις περισσότερες φορές δεν προλαβαίνουμε να τα δούμε. Τρώει ο καθένας ξεχωριστά. Τρώει ο καθένας με το κινητό μπροστά του, με την οθόνη, με την τηλεόραση. Πώς θα επικοινωνήσεις? Όλα αυτά όμως αφήνουν το αποτύπωμα στην ψυχή μας. Και φτάνουμε στο σημείο να μεγαλώνουν τα παιδιά μας και να έχουμε χάσει και τα καλύτερα χρόνια, αλλά και κυρίως να μην γνωρίζουμε το παιδί μας. Να προσέξουμε. Παιδιά έχεις που σε επισκέπτονται με την έγκριση και τη συνένεση πάντα των γονιών? Έχεις και ανηλικούς? Ναι, φυσικά, φυσικά. Μπορείς να μας κάνεις να δούμε τη ζωή μέσα από τα μάτια τους? Δυστυχώς, Δάφνη μου, τα περισσότερα παιδιά μπαίνουν στη διαδικασία του αυτοτραυματισμού. Κάτι το οποίο σημαίνει ότι ή έχουν κλειστεί πάρα πολύ στον εαυτό τους ή δεν αντέχουν αυτή την καθημερινότητα. Και είναι κάτι που το βλέπω πολύ συχνά. Δηλαδή? Ευαίσθητα παιδιά. Παιδιά που δεν έχουν μιλήσει, παιδιά που δεν έχουν ανοιχτεί, παιδιά που μπορεί να μην αντέχουν αυτό που τους συμβαίνει. Ξέρεις, και η εφηβεία, η μετάβαση για ένα παιδί από την παιδική ηλικία στην εφηβική δεν είναι εύκολη, ποτέ δεν ήταν. Ωστόσο τώρα, επειδή η πληροφορία αυτή διαχέεται ανεξέλεγκτα, μπορώ πολύ εύκολα να συγκρίνω τι γίνεται σε άλλους, τι συμβαίνει και να πω ότι η δική μου η ζωή είναι μίζερη. Από αυτά που βλέπω. Παιδιά λοιπόν που δεν είναι ευχαριστημένα με τον εαυτό τους. Είναι πολύ πιο εύκολο στην εποχή της τεχνολογίας και της διάχυσης της ανεξέλεγκτης πληροφορίας να πω ότι δεν μου αρέσω. Παλιότερα δεν ήτανε. Τι έβλεπα? Εσένα, τη συμμαθήτριά μου στο σχολείο, το δρόμο, τη διπλανή μου.
είχα ένα περιορισμένο αριθμό σύγκρισης. Τώρα μπορώ να συγκριθώ με οποιονδήποτε στον πλανήτη. Είναι πολύ εύκολο να πω ότι δεν μου αρέσει ο εαυτός μου. Τι σου λένε δηλαδή? Κάνε μου λίγο τη φωνή αυτών των παιδιών. Βάλε με στην ψυχολογία. Δεν είμαι ευτυχισμένη, δεν είμαι ευχαριστημένη, μισώ τον εαυτό μου, δεν μου αρέσει ο εαυτός μου, θέλω να πεθάνω. Και μπορεί να μην το εννοούνε. Αλλά... Να το βλέπουν σαν την εύκολη έξοδο. Ναι. Γιατί δεν ξέρουν άλλοι. Γιατί Ακριβώς. είναι μικρά, δεν έχουν τα εφόδια. Ακριβώς, δεν έχουν την αντίληψη. Και είναι σκέψεις τις οποίες τις μοιράζονται με τους γονείς. Και οι γονείς φέρνουν το παιδί. Ωστόσο το θέλω να πεθάνω το λένε πολύ εύκολα και σίγουρα δεν το εννοούν. Παρ' όλα αυτά η αντίληψη πρέπει να αλλάξει, γιατί ένα παιδί που δεν αγαπά τον εαυτό του είναι σίγουρα ένα παιδί που δεν πήρε αγάπη και αποδοχή στα προηγούμενα στάδια της ζωής του. Να είμαστε λοιπόν όχι μόνο παρόντες φυσικά, αντιλαμβάνομαι όλοι μας δουλεύουμε πολλές ώρες. Ο ποιοτικός όμως χρόνος με το παιδί να είναι χρόνος αποδοχής του παιδιού μας. Νομίζω πως ξεκινά από το γεγονός ότι δεν αποδεχόμαστε το παιδί που έχουμε. Και δεν αποδεχόμαστε το παιδί που έχουμε γιατί μπαίνουμε πάλι στη διαδικασία αυτής της τελειοθυρίας. Όχι, το παιδί σου δεν πρέπει να είναι πρώτος μαθητής, το παιδί σου δεν πρέπει να είναι πανέμορφο, το παιδί σου δεν πρέπει να έχει τέλεια συμπεριφορά, το παιδί σου είναι απλά παιδί σου και πρέπει να το αγαπάς. Και βάζω δύσκολα τη λέξη πρέπει όταν μιλάω, αλλά εδώ πρέπει. Γιατί παντού ακούμε, έχοντας ημί παιδιά, το παιδί μου πρέπει να είναι τέλειο, πρέπει να τα πάει φανταστικά εκεί, πρέπει να τα κάνει όλα σωστά και καλά. Γιατί η Ελένη θα τα κάνει καλύτερα. Και τι θα πει η θεία σου, τι θα πει ο μπαμπάς σου, τι θα πει ο δεν ξέρω εγώ ποιος. Γιατί υπάρχει αυτό το πράγμα, γιατί υπάρχει αυτή η πίεση. Και τελικά ποιο είναι το αποτέλεσμα? Γιατί νομίζω ότι τα αποτελέσματα τα βλέπουμε καθημερινά γύρω μας, αλλά επιλέγουμε να τα αγνοούμε τελικά. Νομίζω πως ειδικά οι προηγούμενες γενιές και η δική μου έχει μεγαλώσει με αυτό το πρέπει, σκέψου. Πρέπει. Από την ώρα που γεννιέσαι, ειδικά αν είσαι γυναίκα, ακούς ένα πρέπει. Πρέπει να είσαι τέλεια μαθήτρια, πρέπει να είσαι καλή στο σχολείο, πρέπει να είσαι καλό παιδί. Το καλό παιδί μόνο του είναι προβληματικό. Δεν υπάρχει καλό και κακό παιδί. Το παιδί είναι παιδί. Πρέπει μετά να παντρευτείς, πρέπει να κάνεις παιδιά. Δεν σταματάει αυτό το πρέπει της κοινωνίας ποτέ για μια γυναίκα. Μια καλή δουλειά, πολλά λεφτά, έναν τέλειο σύζυγο. Επίσης να βρεις ένα καλό παιδί να παντρευτείς. Το διαιωνίζεις, το πας και στο επόμενο. Είσαι εσύ καλό παιδί, να βρεις ένα καλό παιδί. Είναι λοιπόν αυτές οι συνθήκες που μεγαλώνουμε, που δημιουργούν στερεότυπα τα οποία εύχομαι οι επόμενες γενιές να σπάσουν, γιατί καλός ή κακός, και το συνδέω με αυτό το πρέπει που χρησιμοποίησα εγώ πριν, τίποτα δεν πρέπει. Αυτό που πρέπει είναι να είσαι χαρούμενος. Και για να είσαι χαρούμενος δεν χρειάζεται πολλά αυτά από τα πρέπει που σου βάζει η κοινωνία. Συναντώ λοιπόν γονείς που συμβαίνει ένα περιστατικό bullying στο σχολείο και τους καλεί ο καθηγητής, ο δάσκαλος, να τους μιλήσει για αυτό που έχει συμβεί. Και η πρώτη αντίδραση, μα το δικό μου το παιδί αποκλείεται. Εγώ τους ονομάζω πλανεμένους. Κάτι λοιπόν χρειάζεται να γίνει με αυτή την κατηγορία των γονιών, των πλανεμένων γονιών, που δεν πιστεύουν ότι το δικό τους το παιδί μπορεί να έχει προκαλέσει κάτι σε ένα άλλο παιδί. Πας να μιλήσεις για το παιδί και σου λέει, μα αποκλείεται. Όχι, τίποτα δεν αποκλείεται. Είναι παιδιά. Όπως εμείς στην καθημερινότητά μας μπορεί να διαπληκτιστούμε, μπορεί να μιλήσουμε άσχημα, να σκεφτούμε τι έχουμε κάνει και να επιστρέψουμε την επόμενη μέρα, την επόμενη στιγμή να ζητήσουμε συγγνώμη. Το ίδιο συμβαίνει και σε αυτή τη μικρή κυψέλη ενσωμάτωσης που είναι το σχολείο. Αυτό λοιπόν όμως για να το αποδεχτείς, Δάφνη μου, χρειάζεται δύναμη. Και γιατί χρειάζεται δύναμη? Γιατί όταν γίνεσαι γονιός και μεγαλώνεις ένα παιδί, χρειάζεται να μεγαλώσεις και εσύ μαζί του από την αρχή. Και αυτό είναι δύσκολη δουλειά. Και να αναβιώσεις τα δικά σου τραύματα και να δεις τι έχεις κάνει λάθος και να δεις και τι σου έχουν κάνει και οι γονείς σου λάθος, έτσι. Κανένας δεν γεννιέται τέλειος γονιός. Δεν υπάρχει το τέλειος γονιός. Δεν υπάρχει γενικά το τέλειος άνθρωπος. Αυτό λοιπόν για να το αποδεχτείς χρειάζεται να έχεις αυτή τη δύναμη που πριν είπες. Της αποδοχής. Είναι πολύ μεγάλη κουβέντα η αποδοχή. Και με τους γονείς μας το ίδιο, έτσι. Να τους συγχωρέσουμε. Για να φτάσεις στο σημείο να τους συγχωρέσεις και να πεις, μα κι εγώ μεγάλωσα με λάθη, χρειάζεται πρώτα να τους αποδεχτείς. Δεν μπορείς να φτάσεις στη συγχώρεση αν δεν υπάρξει αποδοχή. Αποδεχτείτε λοιπόν τα παιδιά σας. Τα παιδιά σας είναι δημιούργημά σας, είναι απόφασή σας. Στο κομμάτι της αποδοχής
Θα ήθελα να μου μιλήσεις λίγο για την ορατότητα, για τη συμπερίληψη, για τις περιπτώσεις εκείνες των παιδιών που έχουν άλλες σεξουαλικές προτιμήσεις από αυτές που ορίζει αυτή η κοινωνία, τέλος πάντων, που μας θέλει όλους, οι γυναίκες με τους άντρες και οι άντρες με τις γυναίκες. Και αντίστοιχα φυσικά αυτό έχει περάσει και στις πεποιθήσεις των ανθρώπων, έτσι, που όλοι αυτοί ζούμε στην ίδια κοινωνία και δημιουργούνται και οι ρατσιστικές συμπεριφορές και η απόρριψη, η οποία πονάει πολύ. Εκεί τι γίνεται, Στέλλα? Μα η κοινωνία, Δάφνη μου, δεν θα σταματήσει να ορίζει. Η κοινωνία πρέπει να ορίζει για να μπορεί να ελέγχει, γιατί δημιουργεί ασφάλεια. Ωστόσο, η ανθρώπινη συμπεριφορά δεν μπορεί να ορίζεται από την κοινωνία απαραίτητα. Εδώ λοιπόν η συζήτηση για τη σεξουαλικότητα, και είναι κάτι στο οποίο δυσκολευόμαστε εμείς οι Έλληνες, πρέπει να γίνει από την παιδική ηλικία. Βλέπω γονείς που δεν μιλάνε στα παιδιά ακόμα και με την ορολογία που πρέπει για τα γενετικά μας όργανα, για τη σεξουαλική ζωή, για το τι πρέπει και τι δεν πρέπει, για το πώς μας αγγίζει ένας ξένος. Τα κρύβουμε και φτάνουμε στο σημείο τα παιδιά κάποια στιγμή να τα μαθαίνουν από άλλους, να τα μαθαίνουν από το διαδίκτυο, να τα μαθαίνουν από ένα συμμαθητή που οι γονείς ασχολήθηκαν. Και εκεί λοιπόν είναι πολύ σημαντικός αυτός ο παράγοντας να καταρριφθεί, γιατί ένα παιδί που δεν γνωρίζει ποια είναι τα όρια, ένα παιδί που δεν γνωρίζει το σώμα του, ένα παιδί που δεν γνωρίζει τι επιτρέπεται και τι δεν επιτρέπεται και δεν έχει σεξουαλική ταυτότητα από μικρή ηλικία ή έχει σεξουαλική ταυτότητα από μικρή ηλικία, πρέπει να είναι ενημερωμένο. Γιατί έτσι δεν θα πέσει θύμα κακοποιητικών συμπεριφορών. Και ακόμα και για τους επιτίδιους που μπορεί να θέλουν το παιδί μας με κάποιο τρόπο να το εκμεταλλευτούν, όταν δουν ότι ένα παιδί είναι ενημερωμένο, δεν θα προχωρήσουν. Τόσο σημαντικό λοιπόν είναι να μιλάμε στο παιδί μας για τη σεξουαλικότητά του. Τόσο σημαντικό είναι να γνωρίζουμε τι συμβαίνει. Γιατί καλός ή κακός, Δάφνη μου, ο γονιός γνωρίζει. Ο γονιός όμως δεν θέλει πάντα ή δεν είναι έτοιμος να δεχτεί την αλήθεια του παιδιού του. Εκεί λοιπόν είναι μια καλή στιγμή, εάν δεν νιώθουμε έτοιμοι να το αντιμετωπίσουμε, να επισκεφτούμε έναν ειδικό ψυχικής υγείας να μας καθοδηγήσει. Για να μην τραυματίσουμε ανεπανόρθωτα το παιδί μας. Το παιδί μας και τον εαυτό μας. Ποιες είναι οι ηλικίες, επειδή αυτό έχει να κάνει και με την τεχνολογία και με τα social media, ποιες είναι εκείνες οι ηλικίες που βάλλονται περισσότερο από τα social media και ποια είναι τα προβλήματα που δημιουργούν τα social media εν τέλει, στα παιδιά κυρίως? Οι ηλικίες είναι σίγουρα εκείνες της προεφηβείας και της εφηβείας, όπου το παιδί ούτως ή άλλως και από τις δικές μας γενιές κλεινόμασταν σε ένα δωμάτιο, θέλουμε το χώρο μας, τον προσωπικό, χρειαζόμαστε την απομόνωση. Ωστόσο σε κάθε ηλικία τα social media και γενικά η χρήση κινητών, τάμπλετ, υπολογιστών αφήνει και ένα αποτύπωμα. Αν ξεκινήσουμε από την παιδική ηλικία, ο τρόπος που παρουσιάζονται τα παιχνίδια, υπάρχει πολλή βία. Τι φέρνει αυτή η βία, Δάφνη μου, όταν εγώ βλέπω πολύ άνετα, σκοτώνω, χύνεται αίμα? Και με επιβραβεύουν γι' αυτό. Μπράβο που το σκότωσες. Έχεις 2 ζωές, έχεις 3, έχεις 5. Ευκαιρίες λοιπόν. Ευκαιρίες. Ενώ σκοτώνεις, έχεις και άλλη ευκαιρία να ξανασκοτώσεις. Και όλη αυτή η εξοικείωση με τη βία μόνο καλό δεν κάνει. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι. Ότι επιβραβεύεσαι επειδή σκοτώνεις. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι. Ακριβώς. Και έχεις και ευκαιρίες. Δεν θα πας κάτι, μωρέ. Δεν τον σκότωσες με τη μία. Σου ξαναδίνει μια ευκαιρία. Αυτό όμως όλο περνά στο αξιακό σύστημα του παιδιού. Και σου λέει εντάξει, και να κάνω κακό, μα υπάρχει και άλλη ευκαιρία. Στην εφηβεία άλλα προβλήματα. Το παιδί θα αναζητήσει τη σεξουαλική του ταυτότητα. Γιατί να τη μάθει μέσα από το διαδίκτυο, γιατί να μην ξέρεις ποιος είναι αυτός που τον ενημέρωσε για τη σεξουαλική του ταυτότητα. Γιατί το παιδί να ζει ενοχικά, ενώ δεν ξέρει τι πραγματικά του συμβαίνει, μα τα περισσότερα παιδιά είναι μπερδεμένα. Εδώ είμαστε εμείς, δεν θα είναι τα παιδιά. Ακριβώς. Μα εδώ εμείς έχουμε φτάσει στο σημείο να αμφισβητούμε σχέσεις. Το αυτά που παιδί με ξέραμε. την ταυτότητά του ακριβώς. Εδώ λοιπόν θέλω να επανέλθω και να πω ότι αυτά που ξέραμε δεν χρειάζεται να συντροφεύουν και τις επόμενες γενιές. Ας τα δούμε λίγο από την αρχή. Πού αλλού ξεσπούν, Στέλλα, τα social πάνω στην ψυχή των παιδιών? Πώς αλλιώς? Σίγουρα ένα κομμάτι είναι οι διατροφικές διαταραχές. Ένα άλλο είναι η αποδοχή, ναι. Ένα άλλο είναι το συναίσθημα. Πώς προσεγγίζω τον άλλον. Δηλαδή, πλέον ζούμε στην εποχή που
μάλλον θα σου στείλω πρώτα μια γυμνή φωτογραφία και μετά μπορεί να μάθεις το αληθινό μου όνομα, εάν αυτό δεν υπάρχει στο προφίλ μου και έχω ένα ψευδόνυμο. Αρχικά στην απόκρυψη της ταυτότητας, αυτό που λες. Ότι λειτουργούμε με ψευδόνυμο. Με προσωπία. Οπότε ξεκινάς σε όλες τις σχέσεις σου με κακή πίστη. Δεν σε γνωρίζει ο άλλος. Οι σχέσεις λοιπόν που ξεκινούν και βασίζονται στο ψέμα ή σε κάτι που δεν είσαι, γιατί κανένας δεν είναι τόσο τολμηρός όσο μπορείς να είσαι σε μια ιδιωτική συζήτηση σε social media, είναι σχέσεις που δεν θα κρατήσουν. Ωστόσο τα παιδιά έχουν μάθει σε αυτό το μοντέλο και σου λέει, αν δεν το κάνω εγώ, θα το κάνει κάποια άλλη. Οπότε ας το κάνω κι εγώ. Και εξαναγκάζουμε ουσιαστικά τον εαυτό μας να κάνει πράγματα που δεν είναι στο χαρακτήρα μας. Και φτάνουν τα παιδιά σε ηλικία 15, 17, 18 και έχουν ολοκληρώσει σχέσεις, έχουν ολοκληρώσει πολλές σχέσεις, έχουν βαρεθεί τα πάντα. Και το παιδί σου λέει, τι άλλο έχω να πάρω από αυτή τη ζωή. Γιατί όμως? Κανένας, Δάφνη, δεν μιλάει στα παιδιά για το σεβασμό. Κανένας δεν μιλάει στα παιδιά για την αγάπη, κανένας δεν μιλάει στα παιδιά για το συναίσθημα. Τα παιδιά έχουν εξοικειωθεί μόνο σε δύο εικόνες. Δημοσιότητα και εύκολο χρήμα. Και αυτό το μοντέλο να παράγουν. Λέει, αν έχω πολλά like, αν είμαι αρεστή, είμαι σημαντική. Για να είμαι αρεστή και σημαντική, θα πρέπει να κάνω αυτό που κάνουν οι άλλοι. Και βλέπουμε μία γενιά η οποία ομαδοποιείται. Σε λίγο καιρό όλα τα κορίτσια θα έχουν συγκεκριμένο στυλ ακόμα και στον τρόπο που ντύνονται. Πώς μπορεί αυτό να αλλάξει? Πώς μπορείς να κάνεις ένα παιδί να έχει ένα διαφορετικό σύστημα αξιών και πώς μπορείς, χωρίς να το αποκόψεις από τα social media και από την τεχνολογία, να του θέσεις όρια που θα καταλάβει γιατί του τα θέτεις και θα μπορεί και εκείνο να τα τηρεί για τη δική του ψυχική υγεία. Το δύσκολο, Δάφνη μου, είναι στα όρια που βάζεις να είσαι κι εσύ συνεπής. Γιατί ακούω, μην είσαι με το κινητό στο χέρι, μην κάθεσαι μπροστά στον υπολογιστή, ωστόσο το κάνω εγώ. Για τα παιδιά το καλύτερο παράδειγμα είσαι εσύ. Μικρή σημασία έχει τι λες, μεγαλύτερη σημασία το τι κάνεις, αλλά την πιο μεγάλη σημασία για ένα παιδί έχει το ποιος είσαι. Το παιδί λοιπόν λίγο θα ακούσει τα λόγια σου, πολύ το παράδειγμά σου. Άνοιξε βιβλία, κλείσε την τηλεόραση, μίλα για τα συναισθήματά σου, μίλα για τις κακές σου ημέρες. Γιατί δεν γυρνάει κανένας να μιλήσει με το παιδί του και να πει σήμερα είχα μία πάρα πολύ κακή ημέρα στη δουλειά, σήμερα είμαι στεναχωρεμένη. Σήμερα σε παρακαλώ κάθισε να μιλήσουμε, τι σου συνέβη στο σχολείο. Σήμερα είμαι και χαρούμενη. Γιατί είσαι χαρούμενη, μαμά? Τα έχουμε ξεχάσει λίγο αυτά. Και βλέπω και στο σπίτι πολλές φορές μπορεί να μην επικοινωνείς και να στέλνεις μηνύματα. Ο άλλος είναι στο δίπλα δωμάτιο, στέλνεις το παιδί σου μήνυμα, εύχεσαι στο παιδί σου στο Facebook. Χρόνια πολλά, το παιδί σου είναι δίπλα. Αυτό κοιτούσα τώρα, επειδή έχω ετοιμάσει τις ερωτήσεις μου και επειδή τα συζητήσαμε αυτά στο τηλέφωνο. Έχεις φτάσει στο σημείο εκείνο, τα έχεις καλύψει όλα εκείνα που είπαμε να ερωτηθούν. Γιατί έτσι είναι η συζήτηση, όταν έχει μια φυσική ροή ή κάτι, και ειδικά όταν είναι κάτι που μας αφορά και όλους, έτσι. Ασχέτως από το αν έχουμε παιδιά ή όχι, γιατί όλοι κάποτε υπήρξαν παιδιά. Ακριβώς. Και το ξέρουμε. Είπες τώρα κάτι, γιατί είχα σημειώσει εδώ για τις λέξεις, το πόσο σημασία έχουν οι λέξεις και η κουβέντα. Και εκείνη τη στιγμή είπες ότι σου στέλνω χρόνια πολλά και είμαι στο διπλανό δωμάτιο. Και είναι λυπηρό. Είναι λυπηρό. Μπορεί πρώτα να σου ευχηθώ στο Facebook και μετά να σηκώσω το τηλέφωνο να σου πω χρόνια πολλά. Αν το σηκώσω μπορεί να στείλω και μήνυμα. Πόσο όμως επιδρά στον ψυχισμό μας όλη αυτή η έλλειψη ουσιαστικής επικοινωνίας. Πόσο, εσύ θα μας πεις. Εσύ είσαι ειδικός. Πάρα πολύ. Μην αναρωτιόμαστε λοιπόν πώς φτάσαμε εδώ, έτσι φτάσαμε. Έχεις περιστατικά κακοποίησης? Έχω. Και με ενοχλεί πολλές φορές η επιπολαιότητα με την οποία αντιμετωπίζουμε τα περιστατικά κακοποίησης. Δηλαδή, το περιστατικό κακοποίησης είναι σε ανήλικο παιδί? Σε ανήλικα όχι, δεν έχει τύχει προς το παρόν να δω περιστατικά. Σε παιδιά όμως που
σε γυναίκες κυρίως, που έχω ασχοληθεί περισσότερο, σε παιδιά μεγαλύτερης ηλικίας, δηλαδή 17-18 ετών, όπου φτάνουν στο σημείο να παραδεχτούν ή να συνειδητοποιήσουν την αυτό που τους συμβαίνει. Γιατί ξέρεις, υπάρχει και το εξής: όταν κάτι σου συμβαίνει για πολύ καιρό, αρχίζεις και θεωρείς ότι αυτό είναι το δεδομένο μου. Και εκεί λοιπόν υπάρχει η σκληρή συνειδητοποίηση ότι τελικά δεν είναι αυτό το δεδομένο και ότι κάτι δεν γίνεται σωστά εδώ. Τα περιστατικά κακοποίησης συμβαίνουν γιατί αυτός που κακοποιεί συνήθως ήταν και ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κακοποιηθεί. Και στη ζωή να καταλάβουμε ότι δεν υπάρχει μόνο το παράδειγμα, υπάρχει και το αντιπαράδειγμα. Μπορεί εγώ να έχω υποστεί κακοποίηση, ωστόσο είναι κάτι που δεν θέλω να το μεταφέρω διαγενειακά. Να δούμε λοιπόν ότι υπάρχει και ένας άλλος τρόπος ζωής. Να μην το δεχόμαστε μυρολατρικά και να λέμε, ειδικά όταν υπάρχουν παιδιά στο σπίτι, σέβομαι πολύ, τις ακούω αυτές τις γυναίκες με πολύ μεγάλη προσοχή, τις σέβομαι απεριόριστα. Ωστόσο χρειάζεται να καταλάβουν ότι ειδικά όταν υπάρχουν και παιδιά στο σπίτι, όλο αυτό το μοντέλο είναι τόσο προβληματικό και ότι μάλλον θα πάει και στην επόμενη γενιά. Και πραγματικά εδώ χρειάζεται υποστήριξη του κράτους, γιατί δεν είναι γυναίκες που μπορούν να πάρουν εύκολα το παιδί και να φύγουν. Συνήθως η κακοποίηση ξεκινά γιατί βρίσκει ρίζες και ξεκινά. Είναι γυναίκες που δεν έχουν δουλειά, που έχουν αφοσιωθεί στο σπίτι, που κάνουν 3-4 παιδιά, που οι συνθήκες διαβίωσης είναι άσχημες. Πώς θα πάρει λοιπόν μια γυναίκα, το λέμε εύκολα, αλλά δεν είναι καθόλου εύκολο, να πάρει τα παιδιά της και να φύγει? Πού θα πάει? Να δημιουργηθούν λοιπόν εκείνες οι συνθήκες έτσι ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε ουσιαστικά αυτό το κομμάτι της κοινωνίας που δυστυχώς βλέπουμε ότι υπάρχει. Να μην εθελοτυφλούμε. Αυτό που λέγαμε και πριν με τα παιδιά. Το πρόβλημα είναι μπροστά μας. Υπάρχει ένας ελέφαντας μέσα στο δωμάτιο. Θα μιλήσει κανείς γι' αυτόν? Κάποιος πρέπει να μιλήσει. Μπορείς να εντοπίσεις πότε χάθηκε η επικοινωνία μεταξύ των γονιών και των παιδιών? Ή είναι σαν να σου λέω να ψάχνεις βελόνα στα άχυρα? Πάντα ξέρεις πότε χάθηκε. Το θέμα είναι τι δικαιολογίες λες στον εαυτό σου για να τον πείσεις ότι δεν έχει χαθεί η στιγμή. Ξέρεις, είναι όπως με τη διατροφή. Από Δευτέρα θα ξεκινήσω δίαιτα. Την ίδια ψευδέστηση, την ίδια αυταπάτη ανακυκλώνεις ουσιαστικά όταν εσύ γνωρίζεις ότι δεν αφιερώνεις χρόνο στα παιδιά. Και για μένα, Δάφνη, είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέγαμε πριν, η σημασία των λέξεων. Καλός γονιός, κακός γονιός, καλό παιδί, κακό παιδί. Δεν έχει σημασία αν είσαι καλός ή κακός. Σημασία έχει να είσαι παρόν στο ρόλο σου. Παρόν. Κι ας είσαι και κακός. Κι ας κάνεις και λάθη. Μα θα τα κάνουμε τα λάθη. Από τα λάθη μαθαίνουμε. Τα λάθη είναι τα μεγάλα μας μαθήματα σε αυτή τη ζωή. Μην επαναπάβεσαι λοιπόν λέγοντας εγώ δεν είμαι καλός γονιός. Καλύτερα να μην ασχοληθώ. Πάρε το τάμπλετ. Μπράβο, πάρε το τάμπλετ. Ή πολύ εύκολο το τάμπλετ. Όλοι μας το έχουμε περάσει. Σίγουρα θα υπάρχει στην καθημερινότητα το τάμπλετ. Μη γίνει όμως το τάμπλετ πρώτος γονιός. Εκεί λοιπόν το χάνουμε, στα όρια. Και μην ξεχνάμε ότι για τα παιδιά, καλός ή κακός στα όρια, τι κάνουνε? Δημιουργούν ασφάλεια. Φτιάξτε τα μαζί. Φτιάξτε μαζί το πλάνο. Βάλτε ένα πλάνο στο ψυγείο, ένα πλάνο στο δωμάτιο του παιδιού και πείτε, θα βλέπεις τάμπλετ αυτή την ώρα. Εκείνη την ώρα θα φάμε, εκείνη την ώρα θα διαβάσει, εκείνη την ώρα έχεις αγγλικά. Το παιδί θα το τσεκάρει. Σκοπός όμως είναι να το τσεκάρεις και εσύ και να μην ξεφεύγεις από αυτά τα όρια. Την ώρα λοιπόν που λες το παιδί θα διαβάσεις, το παιδί να ξέρει ότι και εσύ ασχολείσαι με κάτι. Και επίσης κάνουμε και ένα πολύ μεγάλο λάθος. Τα παιδιά μας τους ενδιαφέρει να έρχονται στη δουλειά μας. Τους ενδιαφέρει να συμμετέχουν στη μαγειρική. Τους ενδιαφέρει να συμμετέχουν στο πλύσιμο των ρούχων. Γιατί τους βάζουμε να δουν τάμπλετ εκείνη την ώρα και δεν τους λέμε, έλα εδώ μαζί μου να μαγειρέψουμε, να απλώσουμε, να πλύνουμε. Είναι πολύ πιο χρήσιμο να μάθεις το παιδί τέτοιες δεξιότητες παρά να το αφήσεις με ένα τάμπλετ καθυλωμένο, γιατί εκείνη τη στιγμή εσένα σε βολεύει να τα κάνεις πιο γρήγορα. Το γρήγορο λοιπόν είναι το εύκολο, ωστόσο δεν είναι το σωστό. Και μάλιστα σε μικρές ηλικίες ένα παιδί έχει να εμπλουτίσει το λεξιλόγιό του μέσα από τις δουλειές του σπιτιού πολύ πιο εύκολα από το να του φέρεις ένα δάσκαλο στο σπίτι και να του μαθαίνει λέξεις. Σωστό, βέβαια. Είναι θέμα σχολείας και χρόνου που τελικά αφιερώνεις. Χρόνου που αφιερώνεις και πώς έχεις στο μυαλό σου εσύ ότι κάποια πράγματα τα κάνεις πριν γίνεις γονιός
και κάποια πράγματα χρειάζεται να τα κάνεις αφού γίνεις γονιός. Τα social media έχουν πάρα πολλά πλοκάμια, πάρα πολλά. Και ένα από αυτά τα πλοκάμια είναι τα παραδείγματα που δίνονται από τη μουσική βιομηχανία. Έχει μπει αυτή η τραπ τέλος πάντων στη ζωή μας. Στη δική μου όχι, αλλά στις νεότερες γενιές, με πολύ άσχημες λέξεις, πολύ άσχημη περιγραφή εικόνων ενός κόσμου ο οποίος δεν ξέρω πού τον έχουν δει αυτόν τον κόσμο, και εκμεύουν και περνάνε πάρα πολλά μηνύματα στα παιδιά. Θέλω τη γνώμη σου για τη μουσική βιομηχανία και για την αντίδραση των γονιών. Έλα μωρέ, ένα τραγουδάκι είναι. Όχι, δεν είναι ένα τραγουδάκι. Και δεν είναι ένα τραγουδάκι, γιατί πραγματικά, Δάφνη μου, να ρωτιέμαι, τα κορίτσια που αναπαράγουν αυτούς τους στίχους αντιλαμβάνονται ουσιαστικά το νόημα? Όχι. Όχι. Αυτή είναι η απάντηση. Μηχανικά αναπαράγουν στίχους. Και ξέρεις, όσο το ακούς, τόσο το αναπαράγεις. Και ασυνείδητα μπορεί και να το τραγουδήσεις. Ωστόσο μέσα σου εντυπώνεται αυτή η εικόνα, ότι η γυναίκα είναι αυτό. Και ο άντρας είναι αυτό. Με τα κότερα, με τα σκάφη, με τα εκείνα, με τα άλλα. Με τα όπλα, με τα χρήματα με που τα βγαίνουν ναρκωτικά. εύκολα, με τα ναρκωτικά, με τα σκάφη, με τη βία. Η γυναίκα είναι δείξα, πήξα, όλα αυτά. Ακούγονται, εντυπώνονται. Ένα κοριτσάκι γιατί να τραγουδάει πως είναι η γυναίκα? Μην νομίζουμε λοιπόν πως αυτό είναι απλά ένα κομμάτι. Είναι ένα κομμάτι που περνά δυστυχώς μηνύματα. Τα οποία μηνύματα εντυπώνονται και το παιδί αύριο μεθαύριο, όταν θα φτάσει στο σημείο στο σχολείο να ασκήσει bullying, θα έρθεις εσύ ο πλανεμένος γονιός και θα πεις «Μα το δικό μου παιδί». Ναι, το δικό σου παιδί. Όλα αυτά τα μικρά, τα καθημερινά, αφήνουν λοιπόν ένα λιθαράκι, έτσι ώστε να διαμορφωθεί ο χαρακτήρας του παιδιού. Γιατί όλα παίζουν το ρόλο τους. Θα ήθελα να ανοίξουμε και ένα άλλο κομμάτι, το κομμάτι της βίας, το οποίο έτσι πάει και φωλιάζει, αλλά οι παράγοντες είναι πολλοί, το οποίο έχει αυξηθεί κατακόρυφα. Δηλαδή, καμιά φορά ανοίγοντας, καθημερινά διαβάζοντας τα μέσα, ας πούμε, ενημέρωσης, δεν ξέρω αν παίζω σε κάποια ταινία, ας πούμε, σε πλατφόρμα streaming ή αν αυτή είναι η ζωή μας. Έχει γίνει τόσο κανιβαλιστική αυτή η κοινωνία. Και φυσικά αυτό έχει αντίκτυπο στα παιδιά. Και θέλω να μου πεις πώς το δικαιολογείς, που χάθηκε μπάλα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτήν την έξαρση, τόσο τις γνώσεις που πλέον έχουμε, ότι στο διπλανό μας συνέβη αυτό, αλλά και τις έκθεσης, ότι το βλέπεις μπροστά σου. Ναι. Δεν υπάρχει φίλτρο σε αυτά. Έχει αυξηθεί τόσο πολύ και για τους ενήλικες και για τα παιδιά. Δηλαδή το βλέπεις και στα σχολεία. Που χάθηκε μπάλα, γιατί αυτό ξεκίνησε με την πανδημία. Ακόμα της πανδημίας δεν τα έχουμε δει. Έχουμε να δούμε πολλά. Σωστό. Ωστόσο με την πανδημία συνέβη το εξής. Αυτοί που ζούσαν σε κακοποιητικό περιβάλλον ή αυτοί που ζούσαν σε ένα περιβάλλον ανεκτό, είδανε τι συμβαίνει γύρω τους. Γι' αυτό άρχισε ο κόσμος να μιλάει. Πού το είδαν, πώς το είδαν, τι έγινε? Κλείστηκαν μέσα στο σπίτι, ζήσανε με τους ανθρώπους λοιπόν, τους. Αυτό εννοείς, για να κατάλαβες, ναι. Δηλαδή, σε θεωρητικό επίπεδο, αν εγώ δουλεύω και πω εντάξει μωρέ, το εντάξει μωρέ είναι ο μεγαλύτερος εχθρός της βίας που ξεκινά. Γιατί η βία έχει κλιμάκωση. Εντάξει μωρέ, μία φορά ήταν, ένα χαστούκι, ένα σπρώξιμο. Αυτό το εντάξει μωρέ είναι ο μεγαλύτερος εχθρός. Η μπάλα λοιπόν χάνεται στο εντάξει μωρέ. Γιατί ποτέ δεν μένεις στο εντάξει μωρέ. Πας στο παρακάτω. Στην πανδημία λοιπόν κλειστήκαμε στα σπίτια μας. Όλη αυτή η πίεση που είπαμε ότι η οικονομική κρίση διαδέχτηκε την υγειονομική, ήταν ήδη πιεσμένος ο κόσμος πάρα πολύ. Υπάρχουν πάρα πολλά αρρύθμιστα ψυχιατρικά περιστατικά μέσα στα ελληνικά σπίτια που λένε έλα μωρέ, δεν θα πάω τώρα εγώ στον ψυχίατρο ή στον ψυχολόγο, δεν είμαι τρελή, δεν είμαι τρελός. Και αυτά τα περιστατικά είναι ορολογιακές βόμβες που δεν ξέρεις πότε θα σκάσουν. Ένα τραγουδάκι είναι. Ένα τραγουδάκι. Και το τραγουδάκι σου δίνει οδηγίες για το πώς θα καταστρέψεις τη ζωή σου. Τι θα πει ένα τραγουδάκι?
Όχι, ποτέ δεν είναι ένα τραγουδάκι, ποτέ δεν είναι ένα χαστούκάκι, ποτέ δεν είναι ένα. Μεγάλη σημασία λοιπόν σε αυτά που περνάνε στο υποσυνείδητο του παιδιού, χωρίς εμείς να δώσουμε τη σημασία που πρέπει. Και φυσικά το παιδί μας το γνωρίζουμε μέσα από αυτό που ακούει, το γνωρίζουμε μέσα από αυτό που παρακολουθεί. Αν δεν ξέρω εγώ τα ενδιαφέροντα του παιδιού μου, πώς θα φτάσω στο σημείο να αναγνωρίσω τα πρώτα σημάδια εκείνα που μπορεί να κάνουν το παιδί μου να ξεφύγει σε συμπεριφορές. Γι' αυτό και όταν φτάνουμε στο σχολείο και μας λένε κάτι για το παιδί μας, το παιδί σας ήρθε αδιάβαστο, το παιδί σας είναι επιθετικό, το παιδί σας είναι ανυπάκουο. Ξαναγυρνάμε και λέμε, μα το παιδί μου, ναι, το παιδί σου. Ξέρεις τι ακούει το παιδί σου. Ξέρεις τι βλέπει το παιδί σου. Ξέρεις αν το παιδί σου είναι όλη την ημέρα μπροστά σε μία οθόνη και σκοτώνει εικονικούς ανθρώπους. Πώς το παιδάκι αυτό μετά δεν θα εξοικειωθεί με τη βία. Πώς το παιδάκι αυτό δεν θα σπρώξει. Που πάει στο επόμενο ερώτημα. Γιατί έχουν αυξηθεί τόσο πολύ τα περιστατικά βίας στο σχολείο. Και δεν θα πω bullying, γιατί το bullying το μπερδεύουμε συχνά με το πείραγμα. Τα παιδάκια. Και εμείς τα κάναμε αυτά, αλλά δεν φτάναν σε αυτό το σημείο. Και δεν είναι μόνο αυτό. Πας σε μια καινούργια δουλειά. Διαβάζεις ποια είναι εκείνα τα προαπαιτούμενα. Να έχεις αυτό το πτυχίο, να έχεις εκείνο, να έχεις τ' άλλο. Τα παιδιά πρέπει να έχουν ανυπακοή, πρέπει να είναι ζωντανά, πρέπει να πειράζουν το ένα τ' άλλο. Γιατί είναι παιδιά. Αλλά αυτό μπερδεύεται με το bullying. Οπότε θέλω να μου πεις, γιατί κατά την άποψή σου έχουν αυξηθεί αυτά τα περιστατικά βίας στο σχολείο, ποια είναι η διαφορά με το πείραγμα. Και τι τελικά μπορεί να κάνει ένας γονιός, ένας φροντιστής, ένας δάσκαλος, έτσι ώστε να μπορέσει, αν όχι να το προλάβει, να το διαχειριστεί σωστά. Να το δει εν τη γενέση του. Να. Πολλές ερωτήσεις και πολλές όλες. Ναι. Θα ξεκινήσω από το γεγονός ότι στο σχολείο υπάρχει πλέον το bullying και πρέπει να το δούμε, πρέπει να το δούμε σοβαρά. Δεν είναι όλοι έτοιμοι να το διαχειριστούν. Δυστυχώς, οι περισσότερες φορές όταν πηγαίνεις να καταγγείλεις ένα τέτοιο περιστατικό, είμαστε στην οτροπία του έλα μωρέ και πού να ασχολούμαστε και. Αυτό λοιπόν είναι πολύ μεγάλος εχθρός για εμένα. Το έλα μωρέ δεν ασχολούμαι. Αυτή την οτροπία, ξέρεις, την περνάμε και στο σπίτι πολλές φορές. Έχω μάθει στην κόρη μου, όταν βλέπω ότι κάτι συμβαίνει στον δίπλα, να πηγαίνει και να είναι εκείνη η φωνή του ανθρώπου που δεν μπορεί να μιλήσει. Να μάθουμε λοιπόν στα παιδιά μας να υπερασπίζονται όχι μόνο τον εαυτό τους, αλλά και τους άλλους. Η νέα γενιά να γίνει μια γενιά που θα υπερασπίζεται. Εμείς δεν το κάναμε αυτό. Εμείς λέγαμε πού να ασχοληθώ. Ή φοβάμαι, ή... Γιατί να το κάνω, πού να μπλέξεις, εγώ αυτό ακούω. Πού να μπλέξεις, γιατί δεν να συμβαίνει μπλέξεις. κανένα τύχημα στο δρόμο και δεν κάθεσαι να βοηθήσεις, γιατί λες πού να μπλέξω με τις αστυνομίες και να πάω μάρτυρας και να... Θα σου πω το εξής που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Αν αυτή τη στιγμή πέσεις εσύ με το κινητό σου, το πιο πιθανό σηκώσω πρώτα το κινητό σου και μετά εσένα. Έσπασε το τηλέφωνο, τόσα λεφτά. Ακριβώς, δεν θα ασχοληθώ με το αν εσύ έσπασες το πόδι σου, το χέρι σου, πώς είσαι. Αυτό λέει πολλά. Μην αναρωτιέσαι λοιπόν γιατί έχει φτάσει η βία στο σχολείο. Η βία έχει φτάσει στο σχολείο γιατί η βία είναι παντού γύρω μας. Και δεν μιλάω μόνο για τη βία που περιγράψαμε πριν στα παιχνίδια, στη μουσική βιομηχανία. Υπάρχει και η αόρατη βία. Το ότι δεν σου μιλάω στο σπίτι, παιδί μου, δεν σου μιλάω στο σπίτι. Είναι μία μορφή αόρατης βίας. Ότι σε παρατάω είναι μία μορφή αόρατης βίας. Ότι δεν ασχολούμαι. Τι μαθαίνω στο παιδί. Και κάπου εδώ μπαίνει η πάρα πολύ σημαντική λέξη που λέγεται όρια. Και το πρέπει να είσαι τελικά φίλος με το παιδί σου, πρέπει να τηρούνται τα όρια. Και αν πρέπει να τηρούνται, ποια είναι τα όρια αυτά, πρέπει να παρακολουθώ το παιδί μου. Εγώ έχω πάρα πολλούς φίλους οι οποίοι έχουν βάλει application παρακολούθησης στα κινητά των παιδιών. Σωστά. Να είσαι δίπλα στο παιδί, αλλά όχι από πάνω του. Με τα παιδιά σου δεν μπορεί να είσαι φίλος, είσαι ο γονιός. Ωστόσο πρέπει να είσαι εκείνος που έχεις ξεκινήσει από μικρή ηλικία, και εκεί είναι που χάνουμε το παιχνίδι, γιατί αυτά από μικρή ηλικία χτίζονται, να μιλάς ανοιχτά. Το άνοιγμα και το μοίρασμα των συναισθημάτων είναι για εμένα οι λέξεις κλειδί. Στη μικρή ηλικία βρίσκουμε τρόπους μέσα στην ημέρα, χώρους και λίγο χρόνο. Επαναλαμβάνω ότι χρειάζεται λίγο χρόνο, γιατί αυτό είναι ο μεγάλος εχθρός των γονιών και ειδικά των μαμάδων που
καθημερινά δίνουν μάχες να ισορροπήσουν οικογένεια και καριέρα, να βρίσκουμε εκείνο το χρόνο, να είμαστε ο εαυτός μας και να είμαστε τα δύο αυτιά και εκείνη η καρδιά που το παιδί μας θέλει και χρειάζεται για να το ακούσουμε και να το καταλάβουμε. Γιατί δεν φτάνει μόνο να το ακούσεις το παιδί, χρειάζεται και να το καταλάβεις. Υπάρχει και κάτι άλλο που συμβαίνει, το οποίο συνέβαινε και στις δικές μας ηλικίες και δυστυχώς διαιωνίζεται. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ καλός. Πρέπει να είσαι πολύ καλός για να μπεις σε αυτήν την ομάδα. Πρέπει να πετύχεις. Η ζωή σου πρέπει να είναι στρωμένη με επιτυχίες. Δεν μπορείς να κάνεις λάθη εσύ τώρα. Λάθη, να εκτεθείς, να τσαλακωθείς. Μα δεν θα πας παρακάτω. Όχι, τίποτα δεν πρέπει. Καλός ή κακός όμως βάζουμε εύκολα ταμπέλες στους ανθρώπους και τους χωρίζουμε στους πετυχημένους και στους αποτυχημένους. Για να φτάσεις όμως από το ένα στάδιο στο άλλο, δηλαδή για να γίνεις πετυχημένος, ο δρόμος έχει πολλές αποτυχίες. Γιατί καλός ή κακός από τις αποτυχίες μας μαθαίνουμε. Και στο έχω ξαναπεί εσένα, έχω ένα αγαπημένο ρητό, ότι η καλύτερη μεταμφίεση της ευκαιρίας είναι η αποτυχία. Δεν θα μάθεις αν δεν κάνεις λάθη, δεν θα μάθεις αν δεν τσαλακωθείς και ποιος είμαι εγώ να ορίσω αν εσύ είσαι πετυχημένος ή αποτυχημένος. Σημασία έχει να είσαι ευτυχισμένος. Στέλλα, γιατί έχουμε ποινικοποιήσει τόσο πολύ την αποτυχία ως κοινωνία? Γιατί στο μυαλό μας τα θέλουμε όλα τέλεια. Γιατί αν αυτή τη στιγμή ήταν Χριστούγεννα, πας σε ένα τραπέζι οικογενειακό, τι θα ρωτήσουνε? Παντρεύτηκες? Δεν παντρεύτηκες. Έκανες παιδί? Γιατί δεν κάνεις άλλο παιδί? Αδυνάτησες? Πάχινες. Πόσα λεφτά βγάζεις? Βρήκες κάποιον ο οποίος να είναι επιτυχημένος, πλούσιος? Εσύ μόνη σου θα μείνεις? Ναι, και έχει τα χρόνια στα 38 να κάνεις παιδί. Δεν θα κάνεις ποτέ. Κάνε μια κατάψυξη ο Αρίωβρε, παιδάκι μου. Αυτό το τρένο πέρασε και δεν σε πήρε μαζί του. Αυτές οι συζητήσεις λοιπόν εξακολουθούν να διαιωνίζονται και αυτός είναι και ο λόγος που πολλοί άνθρωποι δεν μπαίνουν στη διαδικασία να προχωρήσουν παρακάτω τις ζωές τους, γιατί ζουν με τα πρέπει της κοινωνίας. Και αν δεν έρθει αυτό που λες εσύ, το καλό παιδί, το πλούσιο παιδί, το παιδί, εσύ μένεις μόνος σου. Και καλός ή κακός έχουμε μάθει να ζούμε μόνες μας. Ας φροντίσουμε λοιπόν να κόψουμε εκείνα τα πρέπει και να βάλουμε μπροστά εκείνα τα να που θα μας κάνουν να γίνουμε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Και αν αγαπήσουμε τον εαυτό μας, τότε πραγματικά θα έρθει δίπλα μας και θα κουμπώσει εκείνος ο άνθρωπος που θα δει όλη αυτή την αγάπη και θα λειτουργήσουμε επιτέλους συμπληρωματικά. Ακούω συνέχεια αυτό το άλλο μου μισό. Δεν υπάρχει το άλλο μισό, είμαι ολόκληρη. Δεν χρειάζομαι λοιπόν κανέναν δίπλα μου να είναι το άλλο μισό. Έναν άνθρωπο να μπορέσω να τον πιάσω από το χέρι και να συμπορευτώ. Αυτό χρειαζόμαστε. Ευτυχία λοιπόν η λέξη κλειδί. Μπορείς να μου συνδέσεις λίγο τώρα την ευτυχία με την ανιδονία? Γιατί πλέον δεν μας κάνει τίποτα ευτυχισμένους. Τα έχουμε δει όλα, τα έχουμε ζήσει όλα, τα ξέρουμε όλα. Δεν μας κάνει τίποτα ευτυχισμένους, Δάφνη μου, γιατί πιστεύουμε ότι η ευτυχία είναι μία μόνιμη κατάσταση. Και εκεί μπαίνει πάλι αν πρέπει. Δηλαδή πρέπει να είσαι ευτυχισμένος. Πώς, εντάξει, συμβαίνουν πράγματα στην καθημερινότητά μας που δεν με κάνουν να είμαι ευτυχισμένη. Ωστόσο, βάζουμε μόνο αυτές τις δύο ταμπέλες. Ευτυχισμένος και δυστυχισμένος. Υπάρχουν πάρα πολλές γκρίζες γραμμές μέσα στην καθημερινότητα. Ή λέμε πρόβλημα. Υπάρχουν προβληματισμοί, υπάρχουν θεματάκια καθημερινότητας, υπάρχουν πράγματα που λύνονται πάρα πολύ εύκολα, χωρίς το μυαλό μου όλο αυτό να το γιγαντώσω και να πω κατευθείαν, να δώσω αρνητική χρειά. Πρόβλημα. Πώς λοιπόν θα έρθει η ευτυχία εάν εγώ πιστεύω ότι πρέπει συνέχεια να είμαι ευτυχισμένη? Μα πώς θα γίνει να είμαι συνέχεια ευτυχισμένη? Και η ανιδονία έρχεται πιο πολύ στα παιδιά, διότι νομίζω ότι πλέον τα έχουν απομυθοποιήσει σχεδόν όλα. Και μιλάω για ηλικίες, αναφέρομαι βασικά στη Generation Z, 18-25 και μικρότεροι όμως. Μα φυσικά, γιατί τι βλέπουν στο σπίτι? Ένα παράδειγμα γονιών που κατά πάσα πιθανότητα έχουνε και δεν χαίρονται. Σημασία έχει να χαίρεσαι από μικρά πράγματα στην καθημερινότητα.
ο καφές μου, το νερό μου, η δουλειά μου. Να μην μιλήσω για την υγεία που τη θεωρούμε δεδομένη και δεν είναι πραγματικά δεδομένη. Το παιδί μου, το μικρό μου σπίτι, το μεγάλο μου σπίτι, η καλή μου δουλειά, η κακή μου δουλειά. Και να μην φοβόμαστε να αλλάξουμε. Γιατί μένουμε σε καταστάσεις που όντως μπορεί να μην μας κάνουν ευτυχισμένους, ωστόσο φοβόμαστε την αλλαγή. Μα στην αλλαγή όμως κρύβεται μια ευκαιρία. Να μην φοβόμαστε λοιπόν να πάρουμε αυτή την ευκαιρία. Άρα, μειώνουμε τα πρέπει, αρχίζουμε τα θέλω. Και από τη στιγμή που αρχίζεις τα θέλω, ζεις μια δεύτερη μοναδική ζωή. Γιατί η ζωή είναι γεμάτη ευκαιρίες. Και όχι, η ευτυχία δεν είναι μόνιμη κατάσταση. Θέλω να μοιραστείς μαζί μας την άποψή σου και αυτά που αισθάνεσαι για τον ερχομό του γηπέδου ζωής στην Ελλάδα και πώς πιστεύεις ότι αυτό θα ωφελήσει τους γονείς, τα παιδιά και κατ' επέκταση την κοινωνία. Η κοινωνία θα βοηθηθεί γιατί ασχολούμαστε με την πρώτη της ύλη. Η πρώτη ύλη λοιπόν είναι τα παιδιά. Μια κοινωνία που χτίζει επάνω στην πρώτη της ύλη είναι μια κοινωνία η οποία θα πάει μπροστά. Αυτό λοιπόν με το γήπεδο ζωής είναι μοναδικό, όχι μόνο γιατί θα εκπαιδεύσει, αλλά γιατί μέσα σε αυτό το γήπεδο, και πραγματικά είναι πολύ πετυχημένη η λέξη γήπεδο, υπάρχουν πολύ διαφορετικοί χαρακτήρες. Ζυμώνοντας αυτούς τους διαφορετικούς χαρακτήρες, το παιδί θα μάθει όλα αυτά που συζητήσαμε σήμερα. Επιτυχία, αποτυχία, βία, εξάλειψη βίας, ενσυναίσθηση. Αποδοχή, συμπερίληψη, ορατότητα. Πολύ σωστά. Αυτό λοιπόν το γήπεδο ζωής εύχομαι να είναι το προστάδιο όταν το παιδί θα βγει στην αρένα της ζωής και να βγει χαρούμενο. Να μην ρωτάτε μόνο τα παιδιά σας όταν γυρνάνε από το σχολείο αν είναι καλοί μαθητές. Να τους ρωτάτε αν είναι χαρούμενοι, αν είναι ευτυχισμένοι. Το γήπεδο ζωής λοιπόν πιστεύω ότι θα είναι ο προθάλαμος για να βγούνε τα παιδιά μας υγιή, συναισθηματικά και ολοκληρωμένα ψυχικά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ για σήμερα και ευχαριστούμε γενικά. Και εγώ σας ευχαριστώ, μεγάλη μου τιμή.